Επιστρέφετε στα πολιτικά θρανία, έτσι. Επιστρέφω στην πολιτική έδρα. Τα θρανία, καθίσαμε στα θρανία πολλά χρόνια. Αποκτήσαμε την εμπειρία. Έχω στο ενεργητικό μου πολύ μεγάλη δραστηριότητα. Και νομίζω ότι μπορώ να είμαι στην έδρα για να δώσω και στα πιο νέα παιδιά που ασχολούνται με την πολιτική μερικές οδηγίες, μερικά συμπεράσματα από τη ζωή και την ενασχόληση με την πολιτική, που είναι μια πολύ σημαντική ενασχόληση κατά τη γνώμη μου. Μάλιστα. Η πιο σημαντική για τον πολίτη. Τι να περιμένουμε από την Τασία Κανελοπούλου, για ποιο λόγο επιστρέψατε, τι θέλετε να πετύχετε και ποιο είναι το κίνητρό σας τελικά? Καταρχήν δεν έφυγα ποτέ. Δεν επιστρέφω, επιστρέφω απλώς στην εκλογική μάχη. Ως πολίτης και στην καθημερινότητά μου ασχολούμαι όλα αυτά τα χρόνια με την πολιτική, είτε μέσα από συλλογικούς φορείς, είτε μέσα από εκπομπές και μια προσπάθεια ανάπτυξη ενός διαλόγου σε τοπικό επίπεδο, προκειμένου να αναδείξουμε ένα πολύ μεγάλο ανθρώπινο πλούτο που έχουμε στη Λακωνία, είτε μέσα από διάφορες άλλες παρεμβάσεις, οι οποίες εντάξει μπορεί και να μην την χάνουν τόσο μεγάλης δημοσιότητας. Θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μου να είμαι στην πολιτική, όπως είναι υποχρέωση κάθε πολίτη. Στην αρχαία Σπάρτη αυτό το είχαν λύσει, διότι δεν περίμεναν να εκφράσει κάποιος την επιθυμία του, ήταν υποχρέωση και με κλήρωση συμμετείχε στα κοινά. Κατά συνέπεια αυτό στο πολλαπλάσιο είναι αναγκαίο σήμερα, διότι σήμερα τα προβλήματα είναι πολύ πιο σύνθετα, πιο πολύπλοκα, απαιτούν πολλές προσεγγίσεις και όσο περισσότερες είναι οι φωνές οι οποίες μπορούν να καταθέσουν μια θετική συνεισφορά σε όλα αυτά τα προβλήματα, τόσο πιο εύκολα μπορεί να λυθούν και τα προβλήματα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν είναι μια επιστροφή στην εκλογική μάχη, είναι μια συνέχιση της δουλειάς μου στην πολιτική. Ωραία. Να έρθουμε λίγο στο κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών. Βεβαίως. Ο Γιώργος Παπανδρέου έχει δηλώσει κατ' επανάληψη ότι η πολιτική Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας έχει αποτύχει. Την ίδια ώρα τον έχουμε δει να ψηφίσει όλα τα μέτρα. Δεν υπάρχει κάποια αντίφαση σε αυτό. Και τελικά ο Γιώργος Παπανδρέου επέστρεψε στην κεντρική πολιτική σκηνή ως επικεφαλής ενός κινήματος. Με ποιο κίνητρο, με ποιες φιλοδοξίες? Είναι προσωπική φιλοδοξία ή όχι? Καταρχήν νομίζω ότι την αποτυχία της Νέας Δημοκρατίας και της συγκυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας Πασόκ την εκφράζει ο ελληνικός λαός και το βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις. Το ότι το συμπεραίνει και ο Γιώργος Παπανδρέου είναι απλώς ένας επιπλέον τονισμός σε αυτό που πραγματικά συμβαίνει, αντικειμενικά συμβαίνει. Ο Γιώργος Παπανδρέου είναι ο άνθρωπος ο οποίος ήρε τις αμαρτίες του πολιτικού συστήματος. Του επιτέθηκαν δρυμύτατα όλα αυτά τα χρόνια και προσπάθησαν να τον εξευτελίσουν και να τον απομειώσουν και ως άνθρωπο, ως οικογένεια, ως πολιτικό, ως παράγοντα της ελληνικής ζωής. Νομίζω ότι όφιλε μία απάντηση σε όλο αυτό και ο καλύτερος χρόνος για να τη δώσει είναι οι εκλογές, παρά το γεγονός ότι το μικρό χρονικό διάστημα από την ημερομηνία που ιδρύθηκε το κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών δεν επιτρέπει να κάνουμε την εκστρατεία που πρέπει να κάνουμε. Πιστεύω ότι η συμβολή του στο δημόσιο διάλογο και στην αυριανή Βουλή θα είναι πάρα πολύ καθοριστική, διότι ο Παπανδρέου είναι ένας άνθρωπος με πολύτιμη εμπειρία για την Ελλάδα, ένας άνθρωπος εξικέλευθος, δεν φοβάται το να πάρει ριζοσπαστικές αποφάσεις. Αυτό το απέδειξε ως πρωθυπουργός στη διετία 9-11 και ήταν ο μόνος ο οποίος προχώρησε σε πολύ ουσιαστικές μεταρρυθμίσεις, μέσω των οποίων θα μπορούσαμε να έχουμε εξοικονομήσει και πάρα πολλά χρήματα από την πάταξη της φοροδιαφυγής, της διαφθοράς και πολλών άλλων μέτρων που τότε εισηγήθηκε και έλαβε η κυβέρνησή του και τα οποία στη συνέχεια όμως η κυβέρνηση Σαμαρά δεν στήριξε και δεν ακολούθησε. Και βεβαίως ο κύριος Βενιζέλος, ο οποίος ήταν και αυτός μέλος της κυβέρνησης Παπανδρέου, ουδέποτε στήριξε στη συνέχεια, αλλά και την περίοδο που ο κύριος Παπανδρέου ήταν πρωθυπουργός, την διακυβέρνηση του κυρίου Παπανδρέου. Αντίθετα, την υπονόμευσε με στόχο αποκλειστικό να εξαφανιστεί ο κύριος Παπανδρέου από το πολιτικό προσκήνιο. Όμως επειδή ο λαός μας λέει σοφά πράγματα πάντα, λέει ότι όλα εδώ πληρώνονται και εγώ πιστεύω ότι θα αποδώσει το δίκαιο και θα τοποθετήσει τον καθέναν στη θέση που του ταιριάζει. Υπάρχει ένα μικρό διάστημα στο οποίο μπορεί το κίνημα να γίνει ευρύτερα γνωστό και να διεκδικήσει την ψήφο. Αυτό δεν είναι αντισαβαντάζ.
Είναι ντεζαβαντάζ, αλλά δεν σημαίνει και τίποτα. Δηλαδή έχουμε εκλογές, έχουμε μάχη, έχουμε μπροστά μας ένα πολύ μεγάλο πόλεμο να αντιμετωπίσουμε ως χώρα και νομίζω ότι ανεξαρτήτως το πώς θα πάει το κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών θα αποτελεί στις εκλογές πώς θα πάει, θα αποτελεί μία φωνή η οποία θα καλύψει ένα πολύ μεγάλο κενό που έχει δημιουργηθεί από τότε που το Πασόκ αποφάσισε να γίνει συνιστόσα του κυρίου Σαμαρά. Το χώρο του κέντρου και της αριστερά του κέντρου περιοχής μέχρι την κομμουνιστική αριστερά, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι κενό, καλύπτεται με έναν τρόπο ο οποίος δεν είναι και ο πλέον δόκιμος, γι' αυτό και πολλοί κόσμος αισθάνεται άστεγος και γι' αυτό ο Γιώργος Παπανδρέου πιστεύουμε ότι καλύπτει ακριβώς αυτό το χώρο, αυτό το κομμάτι. Και φυσικά για μας αποτέλεσε και μια ευκαιρία το να ενταχθούμε σε αυτό το πολιτικό κόμμα, στο κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών, διότι αισθανόμαστε ότι αυτό μας εκφράζει πολιτικά, αυτό έχει εμφορείται από τις ιδέες, οι οποίες ήταν και ιδέες που στέριωσαν το ΠΑΣΟΚ με την διακήρυξη 3 του Σεπτέμβρη, οι οποίες όμως ξεχάστηκαν στην πορεία από το ΠΑΣΟΚ, διότι και ο κυβερνητισμός και το πελατοκεντρικό σύστημα που υπηρετεί το ΠΑΣΟΚ δημιουργούν τεράστια προβλήματα και στο εσωτερικό του. Mm-hmm. Εγώ λυπάμαι γιατί λέω αυτά τα πράγματα, λυπάμαι γιατί δεν μπορώ μέσα από το ΠΑΣΟΚ να υπηρετήσω αυτές τις ιδέες και τις αξίες. Γι' αυτό και βρίσκομαι στο πλευρό του Γιώργου Παπανδρέου. Μάλιστα. Τελικά ο στόχος που έχει θέσει το κίνημα ποιος είναι? Γιατί συζητάμε με τον κόσμο, άλλος λέει ότι φτιάχτηκε για να κόψει ψήφους από τον ΣΥΡΙΖΑ, φτιάχτηκε για να διασπάσει το ΠΑΣΟΚ. Τι επιδιώκει τελικά το κίνημα? Ναι, εγώ νομίζω ότι το κίνημα επιδιώκει τη θέση του και το ρόλο του στο πολιτικό χάρτη της χώρας και τίποτα περισσότερο. Επιδιώκει να εκφράσει τον κόσμο που είναι πολιτικά άστεγος αυτή τη στιγμή. Επιδιώκει να εκφράσει τις απόψεις του κέντρου και αριστερά του κέντρου περιοχής, η οποία ήταν ακάλυπτη μέχρι τη δημιουργία του κινήματος. Και φυσικά το κίνημα του κυρίου Παπανδρέου δεν μπορεί να ανακόψει το ΣΥΡΙΖΑ, διότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μια δυναμική, μια μακροχρόνια πορεία, έχει συγκεντρώσει την προτίμηση πολύ κόσμου. Βεβαίως το γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να ξεπεταχτεί ίσως στο βαθμό και με την δυναμική που θα ήθελε, οφείλεται σε δικά του εσωτερικά προβλήματα. Δεν μπορεί δηλαδή από τη μία πλευρά χθες ο κύριος Βαρουφάκης να λέει ή αν δεν τα βρούμε, δεν συμφωνήσουμε, να πάμε στο θάνατο. Τι θα πει αυτό? Εξ ονόματος τίνος μιλάει? Να πάμε στο θάνατο σαν χώρα? Να πάνε στο θάνατο τα παιδιά μας? Να πάει στο θάνατο η οικονομία μας? Για ποιο λόγο? Mm-hmm. Και εν πάση περιπτώσει, όταν πας για διαπραγμάτευση, δεν κρατάς μια ακραία στάση, κρατάς μια στάση διαλεκτική, και ιδιαίτερα όταν είσαι ο αδύναμος κρίκος σε αυτή την περίπτωση. Όλοι μας ξέρουμε από συναλλαγές, και ειδικά συναλλαγές με το τραπεζικό σύστημα, ας πούμε, γιατί και εδώ μια συναλλαγή με ένα τραπεζικό σύστημα πολύ ισχυρό πρόκειται, και ξέρουμε ότι και σε αυτή τη συναλλαγή πρέπει να είσαι συνεπής για να μπορείς να έχεις τη στήριξη και να έχεις το αξιόχρεο και την αξιοπιστία που θα σε στηρίζει μια ζωή και στην επιχειρηματικότητα και στην δημιουργικότητά σου ως πολίτης κλπ. Άρα λοιπόν, εσωτερικά ζητήματα του ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτά. Η κυρία Μακρύ προχθές πέταξε άλλη μια ρουκέτα, θα κόψει 100 δισεκατομμύρια ευρώ η Ελλάδα. Άλλες στο παρελθόν διαστάσεις απόψεων μεταξύ των διαφόρων συνιστοσών του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ, επειδή προέρχομαι από ένα πολιτικό χώρο ο οποίος είχε μία πολυτασικότητα, γιατί το ΠΑΣΟΚ δεν ήταν ένα αμυγές κόμμα όπως είναι το ΚΚΕ, ας πούμε. Ήταν ένα κόμμα που συγκέντρωνε πολλές απόψεις και πολλές διαφορετικές τάσεις στο εσωτερικό του. Δεν αρνούμε την ύπαρξη αυτών των τάσεων, την αποδέχομαι θετικά, αλλά θα πρέπει να καταλήγουμε κάπου. Δηλαδή θα πρέπει να υπάρχει και μία άποψη η οποία να είναι κυρίαρχη και ξεκάθαρη, για να μπορεί ο κόσμος να καταλαβαίνει περί τίνος πρόκειται και γι' αυτό το λόγο να μπορεί να δημιουργεί τη δυναμική. Ο ΣΥΡΙΖΑ αυτό το πρόβλημα το έχει.
Νομίζω ότι πρέπει να το ξεκαθαρίζει κάθε μέρα φτάνοντας μέχρι τις εκλογές. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Για μένα, αν θέλετε να σας πω και κάτι άλλο, καλύτερα να πάρει αυτοδυναμία ο ΣΥΡΙΖΑ για να ξεκαθαρίσει και το παραμύθι. Γιατί ενώ όλο αυτό το διάστημα ακούγαμε ότι θα σκίσουμε τα μνημόνια και θα, με ένα νόμο θα καταργήσουμε όλους τους εφαρμοστικούς νόμους του μνημονίου, σήμερα τα πράγματα έχουν στρογγυλέψει. Βλέπουμε ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει για διαπραγμάτευση, για συνέπεια απέναντι στις υποχρεώσεις, ότι δεν θα βλαφτεί ο λαός ο γερμανικός από τις αποφάσεις ελληνικής κυβέρνησης αύριο. Αυτά όλα για μένα είναι μια πορεία προς μια λογική και ας το πούμε πιο ασφαλή αίσθηση για τον πολίτη, αλλά πιθανόν να μην δημιουργεί τη δυναμική που ο ΣΥΡΙΖΑ θα ήθελε με μια ρητορική αντιμνημονιακή που είχε πριν. Μάλιστα. Με τη Νέα Δημοκρατία του Σαμαρά, το Πασόκ του Βενιζέλου και το ΣΥΡΙΖΑ του Τσίπρα θα συνεργαζόσασταν? Κοιτάξτε, νομίζω ότι ο κύριος Παπανδρέου είναι πάρα πολύ ξεκάθαρος. Είπε ότι, το τονίζει σε κάθε ομιλία του αυτό, ότι για να σώσουμε τη χώρα μας, την πατρίδα μας, θα πρέπει να διαμορφώσουμε ένα ελληνικό σχέδιο εξόδου από την κρίση. Αυτό το ελληνικό σχέδιο δεν μπορεί να το φτιάξει ένας μόνος του. Πρέπει να είναι ένα σχέδιο στο οποίο θα συμφωνήσουν όλα τα κόμματα και το οποίο θα τεθεί στην κρίση του ελληνικού λαού. Και αυτό γιατί? Γιατί όπως είδαμε όλο αυτό το διάστημα, οι Έλληνες χωρίστηκαν σε μνημονιακούς και αντιμνημονιακούς. Κανείς δεν τους κάλεσε να τους πει, κοιτάξτε, εδώ έχουμε αυτό το πρόβλημα και αυτή είναι η λύση του προβλήματος. Μπορούμε να έχουμε και μια άλλη εναλλακτική λύση και μια τρίτη εναλλακτική λύση. Αλλά πρέπει να αποφασίσουμε ποια από τις λύσεις θέλουμε. Κανείς δεν φώναξε τον ελληνικό λαό να απαντήσει ποια λύση θέλει ή αν συμφωνεί με μια πρόταση. Ο ελληνικός λαός λοιπόν θα πρέπει να αποφανθεί για να ισχυροποιήσει το λόγο της αυριανής κυβέρνησης έναντι των δανειστών και όλα τα πολιτικά κόμματα πρέπει να συμφωνήσουν σε ένα σχέδιο ακριβώς για να ενισχύσουν τη διαπραγματευτική ικανότητα της αυριανής κυβέρνησης. Ναι. Αν πάει ένας Τσίπρας μόνος του, ένας Σαμαράς μόνος του, ένας Παπανδρέου μόνος του, θα υπάρχουν δίπλα και πίσω κάποιοι που θα τον λιθοβολούν, που θα δημιουργούν και θα αναπαράγουν ένα εμφυλιοπολεμικό κλίμα μέσα στην Ελλάδα και αυτό θα αποδυναμώνει συνέχεια την ικανότητά μας να διαπραγματευτούμε. Και τώρα είμαστε σε μία φάση που μπορούμε να διαπραγματευτούμε και που μπορούμε να πετύχουμε πράγματα. Άρα λοιπόν η σύμπνοια, το σχέδιο και η υποστήριξη από τον ελληνικό λαό του σχεδίου εξόδου από την κρίση, νομίζουμε ότι είναι η καλύτερη πρόταση που έχει ακουστεί σε αυτή την εκλογική μάχη. Μου δίνετε καλή πάσα για την επόμενη ερώτηση. Για να πετύχουμε το μέγιστο μάλλον ποσοστό συνεργασιών και συμμαχιών μέσα στο πολιτικό σκηνικό, προφανώς όλο αυτό προϋποθέτει και την κατάργηση των προσωπικών φιλοδοξιών. Έτσι. Ο σύγχρονος βουλευτής και ο σύγχρονος υπουργός και ο σύγχρονος πρωθυπουργός, πόσο πιστεύετε ότι το έχουν πετύχει αυτό? Ας μείνουμε στο βουλευτή. Ποιος πρέπει να είναι ο ρόλος του πλέον? Εγώ νομίζω ότι αυτό που κατά κύριο λόγο έχει απογοητεύσει τον κόσμο είναι το γεγονός ότι το πολιτικό μας σύστημα είναι ακραίως πελατοκεντρικό και αυτό αναδεικνύει την κυριαρχία των προσωπικών στρατηγικών έναντι του πατριωτισμού, όχι του πατριωτισμού, λάθος λέξη, έναντι του κοινού συμφέροντος. Θεωρώ, και πάλι το τονίζει αυτό ο Γιώργος Παπανδρέου, ότι πρέπει να αλλάξει το πολιτικό σύστημα, ότι πρέπει να υπάρξουν ασφαλιστικές δικλίδες που θα επιτρέπουν να δώσει μεν ο κάθε βουλευτής, ο κάθε πολιτικός τις δυνάμεις του στην πατρίδα του, αλλά από την άλλη πλευρά θα πρέπει να μην γίνεται αυτό τρόπος ζωής, όχι το να προσφέρει, αλλά το να διαιωνίζει την παρουσία του σε ένα πολιτικό σύστημα, θα πρέπει να σταματήσει, γιατί αυτό δημιουργεί και το πελατοκεντρικό σύστημα. Το ξέρουμε, το ξέρουν όλοι οι Έλληνες, πιθανόν να τους βολεύει και λιγάκι αυτό όταν δεν υπάρχει κράτος. Και πιστεύω ότι εκεί επάνω χτίζεται το πελατοκεντρικό σύστημα. Και μάλιστα το χειρότερο απ' όλα είναι ότι στις περισσότερες των περιπτώσεων το κράτος, οι ίδιοι οι εκπρόσωποι του λαού, το καταστρέφουν, το αποδυναμώνουν, του αφαιρούν αρμοδιότητες, του αφαιρούν τα δημόσια αγαθά και τα καρπώνονται οι ίδιοι και τα πολλούν, εντός εισαγωγικών βέβαια, ως πολιτικό προϊόν στους ψηφοφόρους έναντι της ψήφου. Αυτό λοιπόν μας γυρίζει πίσω στην αρχαία Ρώμη, όπου η πλέμπα, ο λαός δηλαδή,
έναντι πινακίου φακής πολλούσε την ψήφο του και νομίζω ότι είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί σε μια κοινωνία, διότι καταστρέφει την αξιοπρέπεια του ανθρώπου και κυρίως την αξιοπρέπεια του πολίτη και θολώνει το μυαλό και αποδυναμώνει την κρίση η οποία πρέπει να είναι ξεκάθαρη ώστε να βγαίνει το καλύτερο δυνατό συμπέρασμα και η καλύτερη δυνατή απόφαση στις εκλογές. Μάλιστα. Να έρθουμε λίγο και στα δικά μας τα λακωνικά. Επειδή έχετε ασχοληθεί πολλά χρόνια με τα ζητήματα που αφορούν τη Λακωνία, θέλω να μου πείτε για ποιο λόγο θα πρέπει εγώ την Κυριακή να βάλω σταυρό στην Τασία Κανελοπούλου, τι περισσότερο έχει να μου προσφέρει σε επίπεδο Λακωνίας, ποια είναι τα προβλήματα που πιστεύετε ότι ζητούν άμεση λύση. Μάλιστα. Εγώ ποτέ δεν είχα ένα θεσμικό ρόλο εδώ στη Λακωνία. Θεσμικό όταν λέω εννοώ ως εκλεγμένη εκπρόσωπος. Ήμουν στην αντιπολίτευση στο Δήμο, στην αντιπολίτευση στην νομαρχιακή αυτοδιοίκηση. Αυτά όλα ήταν επιλογή μου γιατί πάντοτε ήμουνα στο χώρο της μειοψηφίας πολιτικά. Αλλά όλα αυτά μου έδωσαν τη δυνατότητα να ασχοληθώ με τον τόπο μας και να αγωνιστώ πάρα πολύ από αυτά τα μετερίζια και αυτές τις επάλξεις. Και όχι μόνο. Γιατί θα έπρεπε να με προτιμήσει ο Λάκωνας. Διότι ξέρω τον τόπο πάρα πολύ καλά, ασχολούμαι με τα προβλήματα της Λακωνίας πάρα πολλά χρόνια. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν τον ξέρουν τον τόπο και οι υπόλοιποι που πολιτεύονται εδώ, γιατί και οι περισσότεροι από αυτούς πολιτεύονται πολλά χρόνια. Ποια είναι η διαφορά μας? Η διαφορά μας είναι ότι εγώ ασχολούμαι με τον τόπο έχοντας επενδύσει όλη μου τη ζωή εδώ. Δηλαδή και η προσωπική μου ζωή και η οικογένειά μου, τα παιδιά μου, η περιουσία μου, όλα αυτά είναι συνδεδεμένα με τον τόπο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι έχω και ένα πρόσθετο λόγο να τρέχω και να αγωνίζομαι για αυτόν τον τόπο. Και βέβαια έχουν περάσει από τα χέρια μου χιλιάδες μαθητές μου, τους οποίους ειλικρινά τους πονάω με την έννοια ότι θα ήθελα να είναι εδώ, θα ήθελα να βρίσκουν δουλειά σε αυτόν τον τόπο, θα ήθελα να συμβάλλουν στην ανάπτυξη αυτού του τόπου και να αιμοδοτούν με τη φρεσκάδα, τις ιδέες και την ενεργητικότητά τους. Ένας τρίτος λόγος είναι ότι προσωπικά δεν χρειάστηκε να έχω ένα ρόλο θεσμικό για να αγωνίζομαι. Που σημαίνει ότι η προσωπική μου στρατηγική είναι λίγο πιο πέρα από τη στρατηγική του να εξυπηρετήσουμε τον τόπο και το κοινό συμφέρον. Και βέβαια θα είμαι και αύριο εδώ. Προσωπική απορία και θέλω να μου τη λύσετε. Ειδικά στις τελευταίες εκλογές ακούσαμε το όνομά σας να παίζει στα δημοτικά. Υπάρχει ποτέ περίπτωση να σας δούμε να ασχολείστε ως υποψήφια δήμαρχος, ας πούμε, Σπάρτης? Πώς να πω όχι, όταν στη ζωή τα πράγματα πολλές φορές εξελίσσονται έτσι που να μην σου αφήνουν περιθώριο να αρνείσαι. Αυτή τη στιγμή δεν είναι στους στόχους μου. Οι Άγγλοι λένε ποτέ μιλες ποτέ. Εγώ λέω ότι θα με ενδιέφερε πάρα πολύ να ασχοληθώ με την κεντρική πολιτική, διότι η εμπειρία μου είναι τέτοια και από τέτοια επίπεδα που θα μπορούσα να δώσω πολύ περισσότερα και θα μπορούσα να βοηθήσω πάρα πολύ και στις θεσμικές μεταρρυθμίσεις. Βλέπουμε τη σύνθεση της Βουλής και ξέρουμε ότι περισσότεροι από αυτούς τους ανθρώπους δεν έχουν δημιουργήσει στη ζωή τους μία θέση εργασίας. Δεν ξέρουν τι θα πει ασφαλιστικά ταμεία. Δεν ξέρουν τι θα πει απόδοση ΦΠΑ. Δεν ξέρουν τι θα πει φορολόγηση ή διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού μέσα σε μια επιχείρηση. Δεν ξέρουν τι θα πει αδειοδότηση μιας επιχείρησης. Θέλω λοιπόν με αυτό να πω ότι όλη αυτή η δραστηριότητά μου σε πάρα πολλούς τομείς μου επιτρέπει να γνωρίζω πράγματα που θεωρώ ότι θα ήμουν χρήσιμη σε ένα κοινοβούλιο που θεσμοθετεί, έτσι ώστε να μπορέσει η νομοθεσία στη χώρα μας να βοηθήσει την επιχειρηματικότητα, να βοηθήσει την εκπαίδευση, να βοηθήσει την περιφερειακή ανάπτυξη, να βοηθήσει την τοπική ανάπτυξη. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν επιλέγω την δραστηριοποίησή μου σε αυτό το κεφάλαιο και όχι και δεν επέλεξα να ασχοληθώ με τις δημοτικές εκλογές. Εντάξει, εγώ νομίζω επίσης πρέπει να σας πω ότι πιστεύω απόλυτα ότι σε μια περίοδο που η παγκοσμιοποίηση κυριαρχεί
εμείς μπορούμε να δούμε το τοπικό κομμάτι. Δηλαδή η έμφαση στην τοπική ανάπτυξη είναι κατά τη γνώμη μου η καλύτερη απάντηση στην παγκοσμιοποίηση, διότι ο πλούτος είναι γύρω μας, αρκεί να τον δούμε και να τον αξιοποιήσουμε. Αυτό που με στενοχωρεί στη Λακωνία είναι το γεγονός ότι αυτό το πλούτο που έχουμε σε αυτόν τον τόπο και όπου ο Θεός μας το μοίρασε αφιδώς, δεν τον αξιοποιούμε στο βαθμό που θα μπορούσαμε να τον αξιοποιήσουμε. Για πάρα πολλούς λόγους. Και αν θέλετε να σας πω την άποψή μου, θεωρώ ότι το πρώτο πρόβλημα, ας πούμε, με τον τόπο μας είναι το γεγονός ότι δεν έχουμε τις απαραίτητες υποδομές για να αναπτύξουμε την αναγκαία εξωστρέφεια. Δηλαδή, αν τώρα που τρέχουμε και με τις εκλογές πάμε από τη Σπάρτη μέχρι τη Νεάπολη, θα δούμε ότι η διαδρομή ελάχιστα έχει αλλάξει. Δεν μπορούν οι δήμαρχοι να επομισθούν τα μεγάλα αναπτυξιακά έργα. Ναι. Δεν είναι δική τους δουλειά. Βεβαίως δική τους δουλειά είναι να τα διεκδικούν, αλλά δεν μπορούν να τα υπομισθούν και να τα κάνουν οι δήμαρχοι. Άρα το βάρος της ευθύνης πέφτει κυρίως στους βουλευτές. Πέφτει στην περιφέρεια, πέφτει στο κεντρικό κράτος και πέφτει και στους βουλευτές υπό την έννοια ότι θα έπρεπε να τα έχουν διεκδικήσει και να έχουν βοηθήσει στο να υλοποιηθούν. Δεν μπορεί να μην έχουμε γέφυρα στον Ευρώτα τόσα χρόνια. Και στη Σπάρτη, που είναι ντροπή μας, και στη Σκάλα. Δεν μπορεί τα μεγάλα φορά. Ξέρετε ότι το φυτικό κεφάλαιο και η πιο παραγωγική περιοχή της Λακωνίας βρίσκεται από το Δέλτα του Ευρώτα και προς την περιοχή Μολάων Νεάπολης. Δεν μπορεί τα φορτηγά να περνάνε μέσα από το Βλαχιώτη τόσες δεκαετίες τώρα και να δημιουργούν τέτοια αναταραχή και τόση στρέβλωση, ας πούμε, στην αστική ανάπτυξη των περιοχών αυτών. Και της Σκάλας και του Βλαχιώτη. Δεν μπορεί να μην έχουμε μουσείο στη Σπάρτη. Δεν μπορεί. Είναι αδιανόητο. Εάν δεν είχα διοικήσει άλλους νομούς και δεν ήξερα πού έχει προχωρήσει η ανάπτυξη σε αυτές τις περιοχές, θα έλεγα εντάξει βρε παιδιά, όπως πάνε και οι άλλοι, ας πάμε και εμείς. Αλλά δεν είναι καθόλου, μα καθόλου έτσι. Συντάσσεστε με αυτούς που υποστηρίζουν ότι το μουσείο θα μπορέσουμε να έχουμε μουσείο μετά από 10 χρόνια και αν? Έτσι όπως προχωρούν τα πράγματα, έχω αρχίσει να πιστεύω ότι δεν θα έχουμε ποτέ μουσείο. Και δεν θα έχουμε μουσείο διότι δεν υπάρχει η πολιτική βούληση για να γίνει το μουσείο. Λυπάμαι που το λέω, αλλά νομίζω ότι πάνω σε αυτό έχτισε η περιφέρεια ένα μεγάλο ψέμα και κορόιδεψε τους Λάκωνες. Μάλιστα. Κλείνοντας, δεν μπορώ να μην σας ζητήσω ένα σχόλιο για όσα ακούμε τις τελευταίες μέρες περί εκροών καταθέσεων, περί Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, περί παγώματος της χρηματοδότησης κλπ. Πώς τα βιώνετε όλα αυτά? Κοιτάξτε, εγώ δεν φοβάμαι. Δεν φοβάμαι καθόλου. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι θα υπάρξουν προβλήματα την επομένη των εκλογών. Βεβαίως καταλαβαίνω ότι όλο αυτό εξφαίνεται γύρω από την προοπτική να είναι ο ΣΥΡΙΖΑ πρώτο κόμμα. Δεν φοβάμαι, όχι. Πιστεύω ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ θα φερθεί με λογική όταν θα αναλάβει την κυβέρνηση. Είναι πολύ διαφορετικός ο ρόλος της αντιπολίτευσης από το ρόλο του κυβερνώντος κόμματος. Και νομίζω ότι δεν θα έχουν θέση στην ελληνική κοινωνία αν τη σύρουν σε καταστροφή τέτοιου είδους. Δεν το πιστεύω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Βεβαίως υπάρχει κόσμος ο οποίος φοβάται. Και καλά κάνει και φοβάται, ο φόβος φυλάει τα έρμα. Αλλά από την άλλη πλευρά νομίζω ότι δεν έχει διαμορφωθεί τέτοια τάση στην ελληνική κοινωνία, διότι παλιότερα που είχαμε δει τέτοιες τάσεις, είχαμε δει τα δισεκατομμύρια να φεύγουν καθημερινά μαζικά, σε πολύ μαζικά και σε πολύ μεγάλα ποσά. Τώρα βεβαίως αυτό που συζητήθηκε για την ρευστότητα των τραπεζών, εντάξει, είναι η μετάβαση από τη μια κυβέρνηση στην άλλη, η οποία μπορεί να προκαλέσει απρόοπτα και κάποιες δυσλειτουργίες και βάσει αυτών μπορεί οι τράπεζες να αντιμετωπίσουν κάποια προβλήματα. Εντάξει, καλό είναι που προληπτικά διαμορφώνεται αυτή η υποστήριξη προς τις τράπεζες. Φαντάζομαι όμως ότι δεν θα διαρκέσει και δεν θα χρειαστεί να επεκταθεί. Ελπίζουμε ότι οι εκλογές θα δώσουν λύσεις, δεν θα δημιουργήσουν προβλήματα. Και ελπίζουμε ότι ο Γιώργος Παπανδρέου και το κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών θα είναι ένας παράγοντας της επόμενης κοινοβουλευτικής μας περίοδου, ο οποίος θα συνεισφέρει τα μέγιστα στην έξοδο από την κρίση. Όπως βοήθησε και την περίοδο 9-11 που ήταν κυβερνήτης, έτσι και τώρα θεωρούμε ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να προχωρήσουμε στη διαπραγμάτευση και να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Να κλείσουμε έτσι, εκτός και αν έχετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο? Όχι, τίποτα. Εγώ ελπίζω ότι
ο Λάκοντας θα ψηφίσει πάλι, θα ψηφίσει σοφά, θα ψηφίσει ψύχρεμα, χωρίς εντάσεις, χωρίς θυμούς, γιατί ο θυμός είναι ο χειρότερος σύμβουλος στην λήψη των αποφάσεων, και αυτή η απόφαση που θα πάρει την Κυριακή θα είναι πάρα πολύ σοβαρή για την εξέλιξη των πραγμάτων το επόμενο διάστημα. Σας ευχαριστώ πολύ, εύχομαι επιτυχία την Κυριακή. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Να είστε καλά.